Μέσα στο μείγμα μας θα προσθέσουμε τώρα τη σοκολάτα, την οποία την έχουμε λιώσει μέσα σε μπεν μαρί. Πάρουμε όλη τη σπάτουλα. Και ανακατεύουμε. Προσέχουμε να ανακατεύουμε απαλά για να μην χάσει τον αέρα το μείγμα. Μόλις ανακατευτεί καλά, προσθέτουμε την κρέμα μας που έχουμε χτυπήσει σε σαντιγί, όχι όμως πολύ σφιχτή. Και ανακατεύουμε. Προσθέσουμε μέσα γλυκό φράουλες. Να προσέχετε να χρησιμοποιείτε γλυκά τα οποία είναι γλαθαρισμένα, μην χρησιμοποιείτε φρέσκα φρούτα, γιατί θα βγάλουν πολύ νερό και δεν θα πετύχει το παρφέ. Τις ανακατεύουμε και αυτές. Παίρνουμε μία φόρμα και αδειάζουμε μέσα το παρφέ. Θα το καλύψουμε τώρα αυτό με μία μεμβράνη και θα το αφήσουμε στην κατάψυξη για πολλές ώρες, καλύτερα από το βράδυ μέχρι το επόμενο πρωί.